Καλησπέρα και καλή διασκέδαση. Ευχαριστώ. Επειδή πολλής λόγος γίνεται τα τελευταία χρόνια για τους χορούς, τους δίθεν νεοφερμένους, για τις φορεσιές της δίθεν των Κυρκασίων, των Καυκασίων, των Τούρκων και των άλλων λαών όπου δραστηριοποιήθηκαν οι Έλληνες, καλό είναι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι στον χώρο, στους συλλόγους, στα σωματεία και ασχολούνται, να μελετούν, να ερευνούν, να καταγράφουν και εφόσον το απόσπασμα της Σοφίας λέει μετά από την παραπάνω θεώρηση ότι το πράγμα είναι άσπρο ή μαύρο ή είναι ασπρόμαυρο, δηλαδή είναι ο ελληνικός ο χορός ή τουρκικός ή και των δύο ή τίποτα από τα δύο, το συμπέρασμα είναι του καθενός. Η παρουσίαση, όπως και πέρσι, αφορούσε σε διάφορες περιοχές του Πόντου. Πρόπερσι είχαμε κάνει και αναφορά στη Γαράσαρη. Φέτος η αναφορά του Μεγάλου Χορευτικού έγινε στην περιοχή του Καρς και του Καυκάσου. Θα σας παρουσιάσουμε αντιπροσωπευτικούς χορούς και όχι όλους, διότι είναι πολύ στον αριθμό. Τα όργανα που θα συνοδεύσουν σήμερα το πρόγραμμά μας είναι ο Κυριώδος ο Τσαπανίδης που παίζει ζουρνά Βάφρας, αλλά θα μας παίξει το χορό Κότσαρη. Είναι Παύλος στην καταγωγή και είναι από την Δράμα και τον ευχαριστούμε που είναι παρόν. Και φέτος είναι ο Κωνσταντίνος ο Σοπιάδης, ο Λιράρης του συλλόγου μας, τον οποίο τον ευχαριστούμε πολύ για την υπομονή του, που με αντέχει δηλαδή. Ο Φωλίνας ο Βασίλης από τον τετράλοφο Κοζάνης, ο οποίος έρχεται την καταγωγή του από τη Λιβερά της Ματσούκας. Θα μας παίξει επίσης ζουρνά, Καρς, και ο Πόλης ο Παυλίδης, παιδί του συλλόγου μας επίσης και φίλος και χορευτής, ο οποίος θα παίξει το ταούλι. Οι φορεσιές οι οποίες θα παρουσιάσουμε φέτος είναι η γυναικεία της Τραπεζούντας και η ανδρική της Τραπεζούντας. Περάστε, αγαπητοί. Το συγκεκριμένο σειρά το κάνω γιατί πολλές φορές ρωτάει ο κόσμος τι είναι αυτά και τι φορεσιές είναι αυτές. Καλό είναι να γνωρίζουμε ποια είναι η Τραπεζούντα, ποια είναι η Ματσούκα, ποια είναι η Χαλδία. Ωραία. Έχουμε φορεσιές Τραπεζούντας. Παρακαλώ τις φορεσιές της Χαλδίας. Χαλδία είναι η ευρύτερη περιοχή της Αργυρούπολης. Ναι, δείτε, παρακαλώ. Της Ματσούκας έχουμε γυναικείες φορεσιές, παρακαλώ. Και επίσης, στο τέλος, επειδή θα χορέψουμε και Καρς, περιοχής Καυκάσου και Καρς, έχουμε κάποιες φορεσιές. Ελάτε παιδιά μπροστά. Με ενδιαφέρει να έρθετε μπροστά λίγο για να δει και ο κόσμος. Ωραία. Επομένως, συνοψίζοντας, θέλουμε και οι φίλοι του Συλλόγου, οι οποίοι και τα μέλη και οι φίλοι στηρίζουν πάντοτε, να έχουν έναν λόγο και να πούν ότι βεβαίως τα έχουμε δει, τα έχουμε ζήσει. Οι παππούδες μας έτσι ήταν ντυμένοι, οι ηθοί μας, οι γονείς μας. Να μην στέκεται μετέωρη η πληροφορία ή η εικόνα. Ο Δυτικός Πόντος φορούσε τα ποτούρια. Κυρίως στην Τραπεζούντα έχουμε τα ζύπκας από τους νέους, οι οποίοι φορούσαν τις φορεσιές κυρίως τις γιορτές. Καθημερινά φορούσαν οι άνθρωποι τα κοστούμια τους ή τα καθημερινά τα ρούχα. Οι φορεσιές οι οποίες παρουσιάζουν σαφώς και είναι γιορτινές και δεν φοριόντουσαν καθημερινά, εκτός Καστήλιας που είναι καθημερινές. Ευχαριστούμε πολύ για την υπομονή και καλή διασκέδαση. Το μεγάλο χορευτικό μας τμήμα, λοιπόν, θα παρουσιάσει χορούς του Καρς και του Καυκάσου, ξεκινώντας με αρπαστικό γαμήλιο σκοπό, Κας, επίσης γαμήλιο, σκοπό και καζάτσικα.
Για τη συνέχεια, καγγέλια. Ακολουθούν οι χοροί Ομάν, Τρομαχτών Τικ, Σέρα Χορός και Πιτσάκο Ημί. Yes.
Ακολουθεί ο χορός Τούρι. Συνεχίζουμε με αρματσούκ, τρίκοτσο, τίταρα και κότσαρι.
μας τμήμα ολοκληρώνει την παρουσίασή του με Σαρίγου στη Μαντιλή.